Μα, αγαπητή μου, εσύ είχες πει πως δεν θα έρθει στην Ευρώπη. Πώς θα σου έτσι ξαφνικά? Μου σκέμα τα πράγματα. Η γυναίκα μου επιμένει να έρθει μαζί μου. Μα, θα είναι ταξίδι καθαρά επαγγελματικό. Εξάλλου το διαβατήριό σου. Πώς? Έτοιμο και το διαβατήριο. Έτοιμο και το διαβατήριό της. Όχι, μπιμπί μου. Τι να σου κάνω, μπιμπί μου? Κύριε Διευθυντά, Τι έγινε? έχω να σας πω κάτι. Πώς τόλμησες και πήγες στο γραφείο μου σου χωρίς να χτυπήσεις? Μα πρόκειται για κάτι πολύ σοβαρό. Έξω. Πήγαινε έξω αμέσως. Μα είναι κάτι πολύ σοβαρό. Έξω και σου διπλασιάσω το πρόστιμο. 200 δραχμές. Μα είναι πάρα πολύ σοβαρό, κύριε Διευθυντά. Δεν φεύγω αν δεν με ακούσετε. Αχ, με συγχωρείτε γιατί έχω ένα τρελό εδώ. Ορίστε, λέγε ηλίθεια. Να δούμε τι σοβαρό μπορείς να έχεις να μου πεις. Λέγε βλάκα. Λέγε βλαμμένη τι είναι το τόσο σοβαρό. Τίποτα. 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 Τρελάθηκες, βρε. Θα μου πεις τι θες να μου πεις. Τίποτα. Εσύ θα με σκάσεις, βρε. Τίποτα. Έλα τώρα. Βρε, λέγε τι θες να μου πεις. Τίποτα. Εσύ είσαι για το τρελοκομείο. Εσύ για δέσιμο. Γιατί φεύγεις? Έλα τώρα, βλαμμένη.